Γεια σας παιδιά, τι κάνετε παιδιά, εύχομαι να είστε όλοι καλά και σήμερα παιδιά θα παίξουμε αυτό που συμβεί πάλι, part 2 θα παίξουμε και τώρα πάμε. Και ελπίζω αυτό το βίντεο να σας αρέσει και ελπίζω να φτάσουμε σε αυτό το μήνα εγγραφές 7-1. Ας γράψω στα σχόλια πόσες εγγραφές. Και φέρω πια σε αυτό το βίντεο να φτάσουμε 65 εγγραφές. Όσες 65 like θέλω. Όσες εγγραφές έχω, τόσες like πρέπει να φτάσω. Τόσο like πρέπει να φτάσω. Αν μπορούμε να φτάσουμε τόσα, αλήθεια, αν μπορούμε τόσα, θα σας πω μεγάλο ευχαριστώ. Και θα κάνω ό,τι μπορώ. Ό,τι μπορώ θα κάνω για να σας αρέσει το κανάλι μου και το βίντεο. Και βρείτε μου πεσίβια την ούγια για το τάβλε. Ναι, για το τάβλε. Να βρείτε πεσίβια για να μπορώ να κατεβάσω. Όχι κινητό και η πούληση, τάβλε. Όχι τάβλε, το τάβλε. Τάβλε η φωνή. Όχι κινητό πούληση και τη ρόζη. Έτσι κάτι, βρείτε μου όποιοι φέρετε ψήφι εσείς. Όποιοι φέρετε εσείς. Θέλω να βρείτε κάτι ψήφια να σας αρέσει, μόνο να είναι περισσότερα σκόια. Θέλω να είναι... Θέλω δηλαδή κάποιος... Το άλλο σκόιο να το πεινάει. Να το πεινάει αυτό το σκόιο του λουνού. Έτσι θα φάτε, γράψουμε στα σκόια τι ψήφια φαίνεται να παίξουμε. Μόνο όχι στη ρόζη ή κινητό ή τάβλε. Τάβλε εννοώ, απλά το λέω λίγο χάλια. Έχω λίγο χάλια με αυτό που λέω. Η φωνή το λέω. Η φωνή, το τάβλε. Τάβλε. Αυτό. Ελά. Για πάμε τώρα να το πουλήσουμε. Τώρα έκανα στο 3. Πάμε από όλον πήγαμε, ομίστε. Μπράβο μάγκες. Να τώρα συνεργάζομαι με αυτή τη χώρα. Και εγώ μπορώ να το κάνω και φίλο αυτόν. Να δω και φιλία. Τέλεια.
Να όλα τα ελικόπτερα που πετάνε εδώ τώρα είναι δικά μου. Και από κάτω είναι και ο δικός μου στρατός. Και άλλο ένα στρατό είναι. Και άλλο ένα στρατό είναι. Όλα τα ελικόπτερα όλα αυτά είναι δικά μου εδώ. Να τα συνεργάζομαι. Να τη χώρα. Να τη εγώ φαίνεται. Κάτσε να το δώσω. Να την πιστεύω εγώ τη χώρα συνεργάζομαι. Εγώ είμαι η Ελλάδα. Άρα εγώ συνεργάζομαι με άλλη μια χώρα. Τώρα πάμε και από εδώ. Για να μην δώσω λίγο χώρα. Εντάξει. Και σε αυτήν τη μέρα που έκανα αυτό το βίντεο και είχα λίγα πράγματα. Και αυτό χτες να το. Το χτες χτίστηκε. Ορίστε. Να το είναι λίγο έτσι. Να το είναι όλο αυτό. Όλο αυτό δικό μου. Έχω τα πάντα τώρα εγώ. Τα πάντα έχω. Ωραία, αυτό έχω όλο αυτό. Πάμε μία από εκεί. Από κάτω κάτι πάτσα. Λοιπόν, να τη δική μου κομμούρα. Είναι καλά. Να τη δική μου. Ούτε είναι. Να έχεις τα πουλάκια μου. Οι Γερμανοί έχονται. Ελάτε Γερμανοί. Ελάτε. Α, μας είπανε και φοβηθήκανε. Λοιπόν παιδιά, εντάξει, οι Γερμανοί φοβηθήκανε λίγο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Το οποίο σας άρεσε. Πατήστε like, μπανάκι και εγγραφή. Αυτό ήταν το βίντεο, το οποίο σας άρεσε. Πατήστε like, μπανάκι και εγγραφή για να μην χάσετε κανένα βίντεο. Και γεια σας παιδιά.